Είναι πολλά τα σκάνδαλα και από ό,τι διαβάζω έρχονται κι άλλα. Εξαίρετοι δικαστές με βαθιά γνώση και κρίση όταν κρίνουν υποθέσεις των πολιτών. Όταν κρίνουν υποθέσεις των πολιτικών δεν έχω την αίσθηση ότι αποδίδεται το δίκαιο. Εγώ έρχομαι από τα βάθη της φτώχειας. Ο Κυριάκος τα βρήκε έτοιμα. Και εγώ δούλεψα στη ζωή μου σκληρά και τώρα δουλεύω 15 ώρες τη μέρα. Το ξέρουν οι ασθενείς μου, το ξέρουν όλοι. Έτσι. Δεν ξέρω αν ο Πρωθυπουργός δούλεψε τόσο ή δεν ξέρω αν δούλεψε εκτός από την Εθνική Τράπεζα πριν γίνει βουλευτής. Δεν υπάρχουν αυτά τα ποσοστά που βλέπετε, τα 28. Αυτά είναι αναγωγές που δεν υπάρχουν. Έχει 22%. Αυτή είναι. Άρα για τον κύριο Γεραπετρίτη, η άποψή σας? Δεν είναι καλός υπουργός εξωτερικών. Είναι καθαρό αυτό. Θα μπορούσα να σας πω μετά από αυτά που σας προείπα ότι είναι καλός. Αν σας έλεγα ότι είναι καλός, τότε ποιος θα ήταν ο κακός? Τι είναι για να πάρουμε την νεολαία? Να φοράμε ένα σκουφάκι από αυτά τα αγούνινα και να βγαίνουμε στο TikTok προεκλογικά για να γελάνε τα παιδιά μήπως και μας ψηφίσουνε? Αυτό θέλει η νεολαία? Δεν θέλει αυτό.